Welcome to News in Slow Greek. In this podcast, we explore interesting news stories from Greece and around the world using simple and clear Greek. This is a great way to improve your listening skills, learn new vocabulary, and become more confident in Greek naturally. So, sit back, relax, and let's begin today's episode of News in Slow Greek. Γεια σας και καλώς ήρθατε. Σήμερα θα μιλήσουμε για μία από τις πιο γνωστές και μυστηριώδεις υποθέσεις των τελευταίων ετών. Είναι η ιστορία της Chris Kremers και της Lisanne Froon, δύο νεαρών φίλων από την Ολλανδία που ταξίδεψαν στον Παναμά το 2014. Μέχρι σήμερα η υπόθεσή τους συνεχίζει να προκαλεί ερωτήματα και να συζητείται από ανθρώπους σε όλο τον κόσμο. Η Chris ήταν 21 ετών και η Lisanne 22. Οι δύο φίλες είχαν όνειρο να ταξιδέψουν, να γνωρίσουν νέους πολιτισμούς και να μάθουν καλύτερα ισπανικά. Είχαν αποταμιεύσει χρήματα για μεγάλο χρονικό διάστημα για αυτό το ταξίδι. Ήθελαν επίσης να συμμετάσχουν σε εθελοντικές δραστηριότητες με παιδιά στον Παναμά. Μετά την άφιξή τους στην χώρα, ταξίδεψαν στην πόλη Μποκέτε, μια περιοχή γνωστή για τα βουνά, τη φύση και τα μονοπάτια για πεζοπορία. Ήταν ένας δημοφιλής προορισμός για τουρίστες και πολλοί επισκέπτες πήγαιναν εκεί για να εξερευνήσουν τη φύση. Την 1η Απριλίου του 2014, οι δύο φίλες αποφάσισαν να πάνε για πεζοπορία στο μονοπάτι El Pianista. Πήραν μαζί τους ένα σακίδιο, λίγα προσωπικά αντικείμενα, νερό, κινητά τηλέφωνα και μια φωτογραφική μηχανή. Στην αρχή της διαδρομής όλα φαίνονταν φυσιολογικά. Έβγαλαν φωτογραφίες και έδειχναν χαρούμενες. Οι εικόνες έμοιαζαν να δείχνουν μια απλή εκδρομή. Όμως αργότερα κάτι άλλαξε. Οι δύο φίλες δεν επέστρεψαν. Όταν δεν εμφανίστηκαν σε προγραμματισμένα σχέδια και κανείς δεν μπορούσε να επικοινωνήσει μαζί τους, οι άνθρωποι γύρω τους άρχισαν να ανησυχούν. Σύντομα ξεκίνησαν μεγάλες έρευνες. Αστυνομικοί, εθελοντές, κάτοικοι της περιοχής και ομάδες διάσωσης προσπάθησαν να τις εντοπίσουν. Οι οικογένειές τους ταξίδεψαν επίσης στον Παναμά για να βοηθήσουν στις έρευνες. Αργότερα εξετάστηκαν τα κινητά τους τηλέφωνα και βρέθηκαν περίεργες πληροφορίες. Φάνηκε ότι είχαν γίνει πολλές προσπάθειες κλήσεων σε αριθμούς έκτακτης ανάγκης. Όμως στην περιοχή υπήρχε πολύ αδύναμο ή καθόλου σήμα. Οι κλήσεις δεν ολοκληρώθηκαν. Τις επόμενες μέρες τα κινητά φαίνεται ότι άνοιγαν ξανά αρκετές φορές, πιθανώς σε προσπάθεια να βρεθεί σήμα ή βοήθεια. Ένα άλλο σημείο που δημιούργησε πολλά ερωτήματα ήταν οι φωτογραφίες που βρέθηκαν αργότερα στην φωτογραφική μηχανή. Υπήρχαν πολλές φωτογραφίες τραβηγμένες μέσα στη νύχτα. Σε αρκετές φαίνονταν βράχια, δέντρα, κλαδιά και σημεία του περιβάλλοντος. Μέχρι σήμερα δεν είναι γνωστό γιατί τραβήχθηκαν αυτές τις φωτογραφίες. Κάποιοι άνθρωποι πιστεύουν ότι ίσως το flash χρησιμοποιήθηκε σαν σήμα βοήθειας, αλλά αυτό δεν έχει επιβεβαιωθεί. Περίπου 10 εβδομάδες αργότερα βρέθηκε ένα μπλε σακίδιο κοντά σε ποτάμι. Μέσα υπήρχαν προσωπικά αντικείμενα, κινητά τηλέφωνα, χρήματα, γυαλιά και φωτογραφική μηχανή. Αυτή η ανακάλυψη δημιούργησε νέα ερωτήματα και οδήγησε σε νέες έρευνες. Με τα χρόνια δημιουργήθηκαν πολλές θεωρίες. Μερικοί πιστεύουν ότι οι δύο φίλες χάθηκαν στην περιοχή και είχαν κάποιο ατύχημα. Άλλοι θεωρούν ότι υπάρχουν ακόμα αναπάντητα ερωτήματα. Ωστόσο, μέχρι σήμερα δεν υπάρχει μια εξήγηση που να γίνει αποδεκτή από όλους. Γι' αυτό τον λόγο, η υπόθεση της Chris Kremers και της Lisanne Froon παραμένει ένα από τα πιο γνωστά μυστήρια των τελευταίων ετών. Και τώρα η ερώτηση είναι, εσείς τι πιστεύετε ότι συνέβη? Γράψτε μου κάτω στα comments. Thank you for listening to News in Slow Greek. We hope you enjoyed today's episode and learned something new in Greek. If you want the full transcript of this episode, check the description below. Don't forget to subscribe, like, and share the podcast if you want more slow and easy Greek listening practice. See you next time, and until then, keep practicing Greek every day. Γεια σας!
you.